Πάμε στον κύριο Νίκο Σοφιανό, υποψήφιο δήμαρχο Αθηναίων με το ΚΚΕ. Καλημέρα κύριε Σοφιανέ. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Πώς πάμε, πώς πάει η καμπάνια σας? Πιστεύω ότι καλά θα πάμε. Α, μπράβο, χαίρομαι που το ακούω. Νομίζω ότι υπάρχει κρίση σε έναν κόσμο. Μπορεί να σκεφτεί, να δει ότι η αναμέτρηση στο Δήμο της Αθήνας δεν αφορά κάποιους χαρισματικούς, κάποιους επισκέπτες στην πόλη. Ναι. Αφορά εκπροσώπους κομμάτων, αφορά πρώην υπουργούς μνημονιακών κυβερνήσεων. Και στα πλαίσια αυτά νομίζω ότι η επιλογή στο ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Εσπήρωσης είναι μια επιλογή που μπορεί να κάνει ένα σημαντικό κομμάτι του λαού της Αθήνας. Ποιος είναι ο στόχος σας αριθμητικά, ας πούμε, και πολιτικά το καταλαβαίνω, αλλά αριθμητικά τι θα θέλατε? Ο στόχος μας είναι να μπει ένα δίλημα ουσιαστικό στους εργαζόμενους της Αθήνας που έχουν δει τόσα πολλά σε κάθε προεκλογική περίοδο στο Δήμο της Αθήνας, εάν θέλουν δήμαρχο υπηρέτη κυβερνήσεων, υπηρέτη των μεγάλων συμφερόντων, των ΜΚΟ που αλωνίζουν την πόλη, ή δήμαρχο ο οποίος θα στέκεται μαζί με το λαό της πόλης στη σκληρή καθημερινότητα, θα δίνει μάχες, θα δίνει ανάσες, θα διαμορφώνει δυνατότητες, αν θέλετε, να σταθούμε όρθιοι σε αυτή τη λέλαπα των νόμων, σε αυτή την πολιτική της φορομπηξίας, και σε αυτό το δίλημα πιστεύουμε ότι μπορεί να απαντήσουν σημαντικά τμήματα του λαού της Αθήνας, εργαζόμενοι, άνεργοι, συνταξιούχοι, ψηφίζοντας Λαϊκή Εσπήρωση. Έχετε κάποια αποκομή, κάποια εντύπωση από την προεκλογική στρατεία σας? Ο κόσμος τι σας ρωτάει? Δεν μπορεί να σας λέει μόνο, ας πούμε, γενικά, δεν είναι κομμουνιστές όλοι που μιλάτε, μιλάτε και με απλούς ανθρώπους που δεν είναι. Ναι, κυρίως είναι κόσμος ο οποίος δεν ψηφίζει Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Τι ζητάει, τι λέει, τι σας λέει, τι σας λέει? Να σας πω, είναι ο κόσμος ο οποίος αντιμετωπίζει σήμερα τις συνέπειες στη τσέπη του, στη ζωή του, στην καθημερινότητά του αυτής της πολιτικής. Τα προβλήματα αυτά είναι κύρια και στον προβληματισμό του κόσμου. Δεν διαχωρίζεται το ότι τώρα μιλάμε για την Αθήνα. Τώρα μιλάει ο Αθηναίος με άδεια τσέπη, μιλάμε μια γενικευμένη φορολογιστία. Μιλάει ο άνεργος, μιλάει ο συνταξιούχος που του έχουν κόψει τους συντάξεις, και στο πλαίσιο αυτό αντιμετωπίζει και τα προβλήματα της πόλης. Η εγκληματικότητα τους απασχολεί, η εγκληματικότητα, ας πούμε, το μεταναστευτικό τους απασχολεί. Εκτός από την οικονομική κατάσταση, απασχολεί και η παραβατικότητα σε μια σειρά περιοχές και η δράση του οργανωμένου εγκλήματος σε άλλες και η πίεση από την μεταναστευτική πολιτική της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει εγκλωβίσει ειδικά στην Αθήνα χιλιάδες ανθρώπους οι οποίοι είναι σε κατάσταση transit να φύγουν από την χώρα, αλλά παραμένουν εγκλωβισμένοι. Να πω ένα ρωτήσω κάτι. Εσείς που έχετε ένα καλό αισθητήριο και έχετε ξανακάνει την καμπάνια στην Αθήνα, κύριε Ζωφιανέ, έχετε την αίσθηση ότι υπάρχει άνοδος της ακροδεξιάς, της Χρυσής Αυγής, ας πούμε, του Κασιδιάρη? Όχι, το παρατηρείτε? Δεν έχουμε αυτή την αίσθηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Όχι, καλά, δεν είπα ότι δεν υπάρχει. Αν υπάρχει ρεύμα, λέμε, αν υπάρχει. Ρεύμα δεν νομίζω ότι υπάρχει. Έχει καταλαγιάσει μια λογική που θεωρούσε αντισυστημική αυτή την ναζιστική εγκληματική οργάνωση. Αλλά μας προβληματίζει, κύριε Πρετεντέρη, το γεγονός ότι τα ακροδεξιά καλέσματα του ΣΥΡΙΖΑ συνδυάζονται με την αλλαγή, την αναθεώρηση του ποινικού κώδικα. Είναι ένα πρόβλημα αυτό, όντως. Που ρίχνει στα μαλακά τους ναζιστές και ιδιαίτερα την ηγεσία της οργάνωσης αυτής, και είναι πόσο υποκριτικό, αν θέλετε, από τη μια να καλούν σε ακροδεξιά μέτωπα και να βάζουν και διλήμματα όσον αφορά τη μάχη της Αθήνας, και από την άλλη να προετοιμάζουν το να πέσει στα μαλακά η εδώ και 4 χρόνια διεξαγωγή της δίκης για την Χρυσή Αυγή που ακόμα την περιμένουμε. Τώρα, εσείς η εκτίμησή σας ποια είναι? Θα κάνει εκλογές μαζί με τις τοπικές και τις ευρωεκλογές ή θα κοιτάξει να το πάει Σεπτέμβριο-Οκτώβριο? Δεν ξέρω αν και ο ίδιος ξέρει τι θα κάνει. Έτσι. Ναι, σωστό και αυτό. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι θα επιλέξουν την περίοδο που είναι πιο κατάλληλη για να πιάσουν τα διλήμματα του μικρότερου κακού, τα διλήμματα της επιλογής ανάμεσα σε δύο εκφράσεις, αν θέλετε, μιας πολιτικής, το ίδιο εχθρικής, το ίδιο αντιλαϊκής, για το λαό μας. Στα πλαίσια αυτά είναι πιθανό και το σενάριο του Οκτώβρη και του Μαΐου. Ναι. Αλλά θα έλεγα να μείνουμε στο ότι έχουμε 4 κάλπες μπροστά μας. Σε αυτές τις κάλπες θα σταθεί ο ίδιος άνθρωπος με την ίδια αδιανή τσέπη, με την ίδια συνείδηση, και πρέπει η επιλογή του να είναι όχι μόνο τιμωρία,
αλλά και ανάδειξη μάλιστα καλύτερου σχετισμού, καλύτερων προϋποθέσεων, γιατί οι επόμενες μέρες θα είναι δύσκολες και για το Δήμο της Αθήνας. Ένας Δήμος ο οποίος στηρίζει τα έσοδά του στην άγρια φορομπηχτική πολιτική από τους δημότες. Πάνω από 250 εκατομμύρια είναι οι φόροι οι οποίοι κρατάνε τον προϋπολογισμό του Δήμου. Και η φοροδοτική ικανότητα εξαντλείται των ανθρώπων προφανώς. Γι' αυτό δεν μας κάνει εντύπωση που κανένας από τους υποψήφιους δήμαρχους των άλλων κομμάτων δεν αναφέρεται σε αυτή την άγρια φορομπηχτική πολιτική του Δήμου της Αθήνας. Μάλιστα. Κακώς αν δεν το κάνουν, θα έπρεπε και αυτοί να πάρουν θέση. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Νίκο Σοφιανό, υποψήφιο Δήμαρχο Αθηναίων με το ΚΚΕ. Καλημέρα σας, κύριε Σοφιανέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση.